Δεν είμαι καθόλου καλά ψυχολογικά. Δεν ξέρω τι να κάνω, δεν θέλω να βγαίνω από το σπίτι και ούτως ή άλλως δεν έχουμε και πάρα πολλά χρήματα για να πηγαίνουμε οπουδήποτε. Οπότε καθόμαστε κάτω από το air condition όλη μέρα το καλοκαίρι. Αυτό το setup σας φαίνεται καλό? Είναι προβληματικό και το ξέρετε. Και πρέπει να το αλλάξετε. Πρέπει να σηκωθείτε από τον καναπέ. Πρέπει να δράξετε την ευκαιρία. Και πρέπει να δείτε τη ζωή έτσι όπως είναι στα μάτια και να την αντιμετωπίσετε. Όταν γινόμαστε μαμάδες, παπάδες, αρχίζουμε να μην είμαστε μόνο υπεύθυνοι για τον εαυτό μας, αλλά υπεύθυνοι και για τους ανθρώπους που φέραμε στον κόσμο. Δυστυχώς ή ευτυχώς, πλέον δεν έχουμε το περιθώριο να μην είμαστε καλά, να μην θέλουμε να σηκωθούμε από το κρεβάτι, να μην μας κάνει απλά κέφι. Αυτό που πρέπει να μας κάνει πάντα κέφι είναι το να είμαστε εμείς καλά για να μπορούμε να υποστηρίξουμε και να βρεθούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στα παιδιά μας. Εδώ βλέπετε πώς είναι ένας σιδηροδρομικός σταθμός στην Ιαπωνία, στο Κιώτο. Πώς σας φαίνεται, αγαπημένοι μου? Δεν είναι πανέμορφα? Σήμερα ούτε εγώ είχα παρέα να πάω κάπου, όμως άδραξα την ευκαιρία και ήρθα εδώ για να απολαύσω και να δω όλα αυτά τα πράγματα. Αγαπήστε τον εαυτό σας και αγαπήστε τη ζωή.